Γεια σας παιδιά, Τζίμος εδώ και αυτή θα είναι μια ενημέρωση. Χθες, ξέρω, έβαλα το intro, έκανα το πρώτο μου intro, θα υπάρχει σε αυτό το βίντεο λογικά. Αλλά θα ήθελα να πω κάτι. Κοιτάξτε πότε δημιουργήθηκε το κανάλι μας, 22 Απριλίου του 2016. Ημερομηνία 22 Απριλίου. Χρόνια μας πολλά, πρώτο έτος Τζίμος Gamer. Τα ανυπομονούσα πώς και πώς, μία μέρα πριν έβγαλα το intro, τότε χθες λέω πω 22 Απριλίου αύριο. Και είναι ένας χρόνος Τζίμος Gamer. Πάμε διαχειριστής βίντεο. Εδώ. Έχουμε βγάλει 82 βίντεο. Δηλαδή τι να πω. Και το ανώτερο όριο like μας είναι, ας πω, είναι 11 likes που είναι, εννοείται εδώ. Περιμένετε, πάμε να το δούμε. Στο πρώτο βίντεο μας. Δεν πρόλαβε να ακουστώ. Τέλεια. 3 σχόλια. 11 likes. 133 προβολές παρακαλώ. Το μεγαλύτερο όριο προβολών μας. Ας επιστρέψουμε στο κανάλι. Εντάξει, δεν ξέρω τι λέει εκεί. Πράγματα λέει. Πάμε τώρα στο κανάλι πίσω. Θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον. Περιμένετε, τους βρω τώρα. Δεν θα τους πάω απ' έξω. Τον Max Picture, ο οποίος μας έδειξε πώς να κάνουμε intro στο βίντεο του. Πηγαίνετε δείτε το. Και μου πρότεινε δύο εφαρμογές, το Debut Video Capture και το Mobizen. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ και το Harry Invasion, τον Digiboom 9, τον Jim Nick, να τους βρω τώρα όλους, το Farah, Dragos Gaming, όπου έκανα μαζί βίντεο, Ginos Gamer εννοείται, General Teo και αυτά. Συγγνώμη, έχω ξεχάσει κάτω, μου φαίνεται δεν έχω ξεχάσει κάτι. Τους ευχαριστώ όλους αυτούς πάρα πολύ. Καταφέραμε να βγάλουμε 82 βίντεο. Πολλά τα κάναμε μαζί βέβαια. Αλλά τι μας νοιάζει. Πιστεύω να έχει κάνει μια αναβάθμιση και φαίνεται κάτι κόκκινο. Τώρα το είδα. Αυτά. Τι να πω. Ευχαριστώ για τους 32 subscribers που έχουμε φτάσει. Ναι. Εδώ όλα τα βίντεο, όλα τα playlist του καναλιού. Να δούμε τα βίντεο τώρα. Τα playlist εδώ βλέπετε. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 playlist. Στο οποίο είναι η αναγνώριση παιχνιδιών, τα αγκάριο επεισόδια, PewDiePie, τραγούδια versus. Αν και τραγούδια versus δεν βγαίνουν τώρα συχνά γιατί τρώω copyright, που σημαίνει ότι δεν μπορείτε να βλέπετε τα βίντεο εσείς και μπορείτε να βλέπω μόνο εγώ, αλλά συγγνώμη, θα βγαίνουν λίγο πιο αραιά. Dirt Rally con McRae Career, θα παίξω σύντομα. Μη σας πω και αύριο μπορώ να βγάλω βίντεο κολλήν McRae αυτόν, Dirt Rally. San Luis Master League, Βόρεια Ιρλανδία, η μόνη τελειωμένη σειρά μας. Σλιδέρω επεισόδια, vlogs 2 και γενικά όλα τα βίντεο. Για μια τελευταία φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ που με βοηθήσατε σε όλα αυτά, με τα like σας και με τα σχόλιά σας, που με βοηθήσατε σε πράγματα και θάματα, ξέρω τι να πω. Και τα λέμε στο επόμενο. Αν σας έκανε like, αν θέλετε και τα άλλα βίντεο σειρές, αλλά και όχι, μόνο κάντε subscribe. Σύντομα βγει και outro, μην σας πω και τώρα πάρα να το κάνω, να το δημοσιεύσω και αυτό. Το βήχα. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, με οποιοδήποτε βίντεο. Γεια σας. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά.